Βρισκόμαστε και πάλι στα Σέρας, στο κατάστημα του αγαπητού πατριώτου μας και Τσετσιάδη του Γιάννη. Ο κύριος Γιάννης επίσης κατάγεται από την Αμάσια. Μάλιστα. Βέβαια είναι νεαρός, αλλά είναι δεμένος με τις παραδόσεις. Και τι θα μας πείτε, κύριε Τσετσιάδη? Θυμάμαι δύο ψαλμοδίες τις οποίες είχε μάθει η γιαγιά μου, αλλά από τις δύο τη μία ολόκληρη και τη μία μισή. Καλά, να μας πείτε τη μία, την πρώτη. Η πρώτη που την ξέρω όλοι είναι το Χριστός Ανέστη, όπως το ψάλαν στην πατρίδα η δική μας, επειδή είχαν στερηθεί τη γλώσσα την ελληνική, είχαν μεταφράσει τα λόγια της ψαλμοδίας στην τουρκική και με την ίδια μελωδία εψάλανε στην τουρκική. Μάλιστα. Είναι αυτό το Χριστός Ανέστη. Να τα ακούσαμε. Χριστός ölümlerden dirildi, ölümün en ölümü depelemeyle ve mezarlarda yatanlara ömür işgal etmeyle. Και τώρα το άλλο το ξέρω το μισό και είναι το σήμερον κρεμάται επί ξύλου. Πάλι με τον ίδιο ήχο, ναι, όπως το ψέλνουν στην εκκλησία στα ελληνικά. Αλλά ξέρω μόνο το μισό. Δεν πειράζει, όσο ξέρω. Και αυτά που ξέρω ίσως να μην τα λέω εντελώς σωστά στην τουρκική, διότι δεν την ομιλούμε σήμερα την τουρκική. Δεν έχει αλλά σημασία, θυμάμαι αφού όσα τα θυμάμαι. μάθατε, ασφαλώς τα λέτε καθαρά. Bugün yer üzerinde, sular üzerinde asılıyor. Melaiklerin padişahı, dikenden taç giyiniyor. Δυστυχώς πιο κάτω δεν το θυμάμαι. Προσπάθησα πολύ αυτές τις ημέρες που μου είχατε πει να το θυμηθώ, αλλά δεν είναι δυνατόν να το φέρω στη μνήμη μου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γιάννη.